Ωραία. Εδώ έχω την α που δεν έχει μεγάλες διαφορές από την ComFast. Για να δω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ίσως αν κάνω ανανέωση κάτι να αλλάξει. 24 να γίνουν, ίσως πιο λίγα γίνανε σίγουρα, αλλά για να δούμε. Τέλος πάντων δεν είναι θέμα, απλώς κάποια στιγμή θα δείξει 24, κάποια στιγμή θα 29, εξαρτάται. Κάτι παραπάνω, για να ξανά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, πάλι τα ίδια. Τέλος πάντων δεν έχει να κάνει. Θα σου δούμε εδώ και στο... Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Περίπου τα ίδια. Τέλος πάντων, δεν μπορώ να δω μεγάλες διαφορές εγώ στην α και στην ComFast. Παρ' όλα αυτά επιμένω πως η Realtek, η 8187, εγώ τουλάχιστον τη χρησιμοποιώ μόνο για το backtrack. Μπορώ βέβαια να τη χρησιμοποιήσω και στα Windows, αλλά έχω σίγουρα καλύτερη κάρτα, μια και όπως είπα πριν η Level 1, αν το router είναι NI, μπορεί να αποδώσει 150 Mbps. Γιατί να λοιπόν να χρησιμοποιήσω μια κάρτα που είναι 54 στο router το δικό μου, που δεν είναι βέβαια 150, είναι 65, αλλά εντάξει, γιατί να πάρω λιγότερη ταχύτητα. Και το έχω αποκλειστικά και μόνο για το backtrack. Λοιπόν, αυτά. Από ό,τι είδατε είναι το ίδιο με το άλλο, δεν έχει και τίποτα μεγάλες διαφορές. Απλώς αν κάποιος θέλει να πάρει το α, ας το πάρει, δεν... για ποιο λόγο, ας πούμε. Οκ, αυτά. Τέλος από αυτό.